24.000 baci, oggi sempre perché l'amore, voglio all'istante 1000 baci, 1000 carezze buone all'ora, con 24.000 baci, felici corrono le ore, tu giorno splendido perché ogni secondo bacio a te. Θα θέλαμε να μας πείτε τη γνώμη σας για αυτό το καινούριο τσιγάρο. Ευχαρίστως. Θέλετε να δοκιμάσετε ένα? Φυσικά. Ποτέ δεν χάνεις δοκιμάζοντας. Πώς σας φαίνεται? Έχει ωραία, γεμάτη γεύση. Πιστεύετε ότι ταιριάζει σε άντρες ή γυναίκες? Πιστεύω ότι ταιριάζει σε ανθρώπους που τους αρέσουν οι δυνατές εμπειρίες. Πιστεύετε ότι το τσιγάρο αυτό απευθύνεται σε νέους, μεσήλικες ή μεγάλους ανθρώπους? Σε νέους, κάθε ηλικίας. Θα θέλετε να κυκλοφορήσει το ίδιο και σε light? Απεχθάνω με τα ημίμετρα. Η τιμή του πώς σας φαίνεται? Ποτέ δεν με ενδιέφερε το αντίτιμο προκειμένου να έχω αυτό που θέλω. Πόσα τσιγάρα καπνίζετε την ημέρα? Ανάλογα την ψυχική μου διάθεση. Επάγγελμα? Γυναίκα. Δεν εργάζομαι. Παντρεμένη? Υποτίθεται. Ο άντρας μου είναι ναυτικός. Τον περισσότερο καιρό λείπει σε ταξίδι και καταλαβαίνετε. Ναι, καταλαβαίνω. Όχι, δεν καταλαβαίνετε. Δεν μπορεί να ξέρετε εσείς ένας τόσο γοητευτικός και νεαρός άντρας τι σημαίνει μοναξιά. Αυτή τη στιγμή ο άντρας σας λείπει μακριά? Στο Ντουμπάι, με γκαζάδικο. Μωράκι μου. Τι όμορφα που μυρίζει. Τι θες να κάνουμε, μωρό? Ό,τι θέλετε εσείς. Μην μιλάς στον πληθυντικό. Ξέχνα την καλή σου ανατροφή. Φέρσου μου όπως θέλεις. Τάνια! Χριστέ μου, άντρας μου. Πότε ήρθα από το Ντουμπάι? Ποιος είναι αυτός, Τάνια? Εγώ ένα γκάλοπ ήρθα να κάνω. Ακόμπησες τη γυναίκα μου, ρε μαλακισμένο. Μη, Γιώργο. Γιώργο, μην το χτυπάς, εμένα χτυπά. Γιώργο. Και τώρα η σειρά σου, βρώμα. Συγχώρεσέ με, αγάπη μου. Εγώ ένα σκύλο πνίγομαι στα καράβια και εσύ να μου καμιάσαι με τον πρώτο τυχόντα. Πουτάνα! Ναι, είμαι πουτάνα. Δίρε με. Κανονικά. Όχι να μου φύγει το σαγόνι. Δίρε με. Τιμώρησέ με, αγάπη μου. Τι κάνατε? Πες μου τι κάνατε. Του τον έπιασες?